Γεια σας gamers! Άκης εδώ και σήμερα παίζουμε GTA San Andreas. Λοιπόν, εδώ πέρα είμαι να πάω στο Sweet. Λοιπόν, για πάμε. Λοιπόν, βαριέμαι τόσο πολύ ρε φίλε. Γιατί βαριέσαι? Έλα, δεν την τηλεόραση τι λέει. Δεν λέει καμία τηλεόραση. Οκ, άρα πάμε σε μια αποστολή. Γιατί βαριέμαι πάρα πολύ και σεισμό θα έρθεις. Εντάξει ρε. Λοιπόν, που πάμε στο μότελ. Τι να κάνουμε εκεί? Να σκοτώσουμε. Πάλι? Ναι. Τι να σκοτώσουμε? Μπάτσους? Τέλεια! Μπάτσους, τέλεια ρε! Ωραία! Τώρα πάμε! Γεια σου τυπάδρες! Λοιπόν, αυτούς εκεί πέρα τους δύο αντισημωρέας δεν είναι? Ναι, γιατί? Σκότωσέ τους! Δεν τους σκοτώνω! Ούτε καν Squid δεν τους σκοτώνει, είδες? Ναι, επίσης θα τους σκοτώσω εγώ ο ίδιος. Δεν μπορεί να το κάνεις αυτό, είναι η συμμορία μου. Α, ναι. Και τι θα κάνεις? Ελικόπτερο! Ακίνετε εκεί που είστε! Θα σας σκοτώσουμε! Τι κάναμε? Ωραία! Φακ! Σ' αφήσαν? Α, γεια σου μπάτσε! Δάει! Δάει! Μπάτσε! Και εσύ! Λοιπόν, πού είναι Sweet? Sweet! Πού είσαι? Να τους! Έρχονται από πάνω! Και η συμμορία μου πέθανε! Α, όχι, επιβίωσε, έλας, ωραία! Sweet! Πού είσαι? Super Armor ενεργοποίηση! Επιτέλους έχει αποστολή ο Sweet! Σόφαρε! Σούπερ ζωή ενεργοποίηση! Και πάρτε γκρινέτς! Όχι! Μπάτσι! Μπάτσι, που είστε? Δάει! Δάει! Sweet! Έλα Σίτζε! Τι κάνεις εδώ? Πρέπει να φύγουμε! Γιατί? Γιατί έξω είναι μπάτσι! Όχ! Πού είναι μπάτσι? Νάτι! Όχ, όχι! Τρέχα! Τέλεια τώρα ρε! Σκοτώνω τους τραφιώτες!
Πάλι defense. Μένα. Σώθησε. Έχει φάει, δεν βλέπω. Ούτε εγώ. Κατέχει εδώ στο το ελικόπτερο. Ωραία. Το καταφέραμε, CJ. Ναι, τέλεια. Περίμενε, Super Armor, ενεργοποίηση. Ωραία, πάμε. Γρήγορα. Πού είναι ο τύπο με τα γιαγιά και ο Sweet, ο Σμό. Έρχονται τώρα. Πού είναι? Νάτι. Ωραία. Ελάτε, πάρτε μας. Τι έγινε? Μπάτσι. Ωραία, μπάτσι. Ωραία, να δούμε λίγο σκοτωμό, ρε. Τι λέει, ρε Σμό? Λέει ότι θα δούμε σκοτωμό. Σκοτώστε τους μπάτσους. Kill! Kill! Police! Kill! Επίσης τα μάξι έχει ζωή. Κακό αυτό. Πάρτε το, ρε μπάτσι. Φακ. Φακ. Ωραία. Σκοτώστε τους μπάτσους. Ψόφισε. Αχ. Νάτι, ας τους κυνηγήσουμε κι αυτούς. Όχι. Φύγε. Τι που παίρνεις το άλλο κάθισμα. Κακό αυτό. Πότε φτάνουμε? Δεν φτάνουμε, μας ξεχάλει μπάτσι. Μπάτσους. Με χτυπάει. Σκότωσέ τους. Τέλεια τώρα. Βοήθεια, ρε. Ναι, σκότωσέ τους άλλους. Ναι, τέλεια, ρε φίλε. Φακ, τι έγινε? Έμεινε αποσφαίρες. Φακ, όχι. Λοιπόν, ελικόπτερο. Σκύβτε όλοι. Εντάξει. Πού είναι? Όχι, δεν έχω σφαίρε, ρε φίλε. Δεν έχω σφαίρε, βοήθεια. Ωραία, πάει κι αυτή. Φορτηγό. Πηδήξαμε. Ωραία. Και γλιτώσαμε. Όλα αυτό ήταν, παιδιά. Πολύ κουραστικό. Πάμε. Ωραία, σκοτώσαμε μπάτσους. Φακ, όχι. Τώρα έκανα βλακεία. Λοιπόν, θα πάω με τα πόδια. Αφού έτσι και κοντά είναι το σπίτι μου. Ολέλα, μη δεχτεί τώρα κάποια περιοχή ατάκ. Πάλι μ' άρεσε που σκότωσαμε μπάτσους.
Τέλεια ρε φίλε, τέλεια. Τέλεια πάντως. Πάντως και ο Σμό ήταν ευχαριστημένος που σκοτώσαμε μπάτσους και χάσαμε δύναμη. Μας γιατί πήραμε μαζί μας τον τύπο με τα γιαγιά. Έλεος. Αλλά δεν πειράζει. Να το αμάξι του. Θα το διαλύσω. Για να μάθει να έρχεται μαζί μας. Λοιπόν, κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο μου και αυτή η συναρπαστική περιπέτεια και ένα dislike αν δεν σας άρεσε. Καλή συνέχεια.